Para Calice, ο πρόεδρος της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κ. Σφύρος Καπράλος, και ο πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής των 31ο Δευτερών Ολυμπιακών Αγώνων Ρίο 2016, κ. Κάρλος Νούσμαν, να προσέλθουν για να απευθύνουν χαιρετισμό. The President of the Hellenic Olympic Committee, Mr. Σφύρος Καπράλος, and the President of the Organizing Committee of the 31st Summer Olympic Games Rio 2016, Mr. Carlos Guzman, are kindly invited to address the audience. Χαιρετισμός του Πρόεδρου της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κ. Σπύρου Καπράλου, addressed by the President of the Hellenic Olympic Committee, Mr. Σπύρος Καπράλος. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας, President of the Organizing Committee of the Olympic Games Rio 2016, κύριε Υφυπουργέ Πολιτισμού και Αθλητισμού, εκπρόσωπε της κυβέρνησης, κύριε Δήμαρχε της Αθήνας, dear IOC members, κυρίες και κύριοι, μετά από 7 ημέρες έντονων συγκινήσεων, ήρθε η ώρα να παραδώσουμε τη φλόγα στην αντιπροσωπεία των διοργανωτών των 31ο Ολυμπιακών Αγώνων, για να τη μεταφέρει στο Ρίο και να ανάψει στις 5 Αυγούστου το βωμό στο θρυλικό Μαρακανά. Όπως για εμάς τους Έλληνες συμβολίζει πολλά ο χώρος που βρισκόμαστε σήμερα, το Παναθηναϊκό Στάδιο, εδώ πήρε σάρκα και οστά το όραμα του βαρόνου Pierre de Coubertin, ώστε το 1896 να αναβιώσουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Σε αυτό το στάδιο, ο Σπύρος Λούις τερμάτισε πρώτος στον πρώτο μαραθώνιο των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων, γνωρίζοντας την αποθέωση από χιλιάδες θεατές. Σε αυτό το στάδιο φιλοξενήθηκαν αθλήματα στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας του 2004 και εδώ είναι που κάθε χρόνο τερματίζει ο αυθεντικός μαραθώνιος δρόμος. Αισθανθήκαμε πραγματικό δέος όταν είδαμε το Ολυμπιακό φως να γεννιέται για μια ακόμη φορά πριν από μια εβδομάδα στο Ναό της Σύρας. Νιώσαμε την άβρα των προγόνων μας στο στάδιο της αρχαίας Ολυμπίας. Είδαμε Έλληνες και ξένους φίλους εντυπωσιασμένους από τη μαγεία του χώρου και της υποβλητικής τελετής αυτής της φλόγας. Η ανταπόκριση που είχε η λαμπαδρομία σε όλη τη διαδρομή της ήταν εντυπωσιακή. Στα περίπου 2.200 χιλιόμετρα που συνολικά ταξίδεψε, βρήκε συγκινημένες, φιλόξενες καρδιές, πρόθυμες να δεχθούν τα διαχρονικά μηνύματά της για αγάπη, ειρήνη και φιλία. Μικροί και μεγάλοι, άνδρες και γυναίκες, βγήκαν στους δρόμους και κατεβόδωσαν το ιερό φως στο μακρύ του ταξίδι προς το Ρίο. Το πέρασμα της φλόγας από τον καταβλισμό προσφύγων στον Ελαιώνα και ο Ιμπραήμ, ο Σύριος αθλητής που τη μετέφερε, έδωσαν στη φετινή λαμπαδρομία ένα ξεχωριστό μήνυμα αλληλεγγύης και συναδέλφες των λαών. Είμαστε περήφανοι και ιδιαίτερα συγκινημένοι για τις μοναδικές στιγμές που μας χάρισε και πάλι φλόγα, αποδεικνύοντας ότι παραμένει το πιο δυνατό σύμβολο του Ολυμπισμού. Η πορεία της φλόγας στην Ελλάδα έφτασε στο τέλος της, εδώ στο Παναθηναϊκό Στάδιο, και τώρα ξεκινάει το ταξίδι της για το Ρίο. Φίλοι μας από τη Βραζιλία, σας παραδίδουμε την Ολυμπιακή φλόγα για να τη μεταφέρετε στην πανέμορφη χώρα σας. Σας εμπιστευόμαστε ένα κομμάτι από την ιστορία μας, ένα κομμάτι από τον πολιτισμό μας. Με τη σιγουριά ότι μεταφέρω και τα συναισθήματα όλων των μελών της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, των αθλητών μας, αλλά και όλων των Ελλήνων, θέλω να σας ευχηθώ καλή επιτυχία στη διοργάνωση των 31ο Ολυμπιακών Αγώνων που ξεκινούν σε 100 μέρες από σήμερα.